αποτέλεσμα αυτός ο χρόνος που είναι στα πόδια να φεύγει, να πηγαίνει στην καρδιά και να πεθαίνει. Ακούγεται για εσάς λίγο έτσι ιστορίες. Πιστέψτε με ότι είναι μια καθημερινή πράξη για μας που είμαστε στην καθημερινότητα. Όπως για τον Γιώργο το Σύρο εδώ τα παιδιά που παίζουν είναι μια καθημερινότητα να βλέπει, να κινούνται, να τρέχουν, έτσι και για μένα λόγω δουλειάς μου, έτσι να βλέπω δυστυχώς μόνο τα στραβά. Και δεν φτάνουν όλα αυτά που αναφέραμε, το ότι το πόδι γίνεται πιο σκούρο, το χρώμα του ποδιού αλλάζει, να μην πούμε γιατί, αλλά το πιο σπουδαίο απ' όλα είναι ότι μπορεί να πάθει κανείς λόγω της τάσεως μια θρόμβωση. Τι είναι θρόμβωση? Το αίμα που είναι μέσα σε αυτή την ξεφυλωμένη φλέβα να πήξει, να κάνει ένα θρόμβο και αυτός να φύγει και να μας δημιουργήσει πρόβλημα επιβίωσης. Να πεθάνουμε, να κάνουμε μια πνευμονική εμβολή ή αν δεν πεθάνουμε, να έχουμε κάποιο πρόβλημα δύσκολο. Πάμε στο επόμενο. Όμως, αν πάρουμε τις ελαφρές μορφές των κλεισών, αποτελεί και ένα αισθητικό πρόβλημα. Φανταστείτε μια ωραία κυρία ή την οποιαδήποτε κυρία, έτσι, όπου έχει εκτεθειμένα τα πόδια της, να φαίνεται αυτό το τσαπίτα στα φύλλα μέσα στη γάμπα της. Πάμε το επόμενο. Πάμε το επόμενο. Πριν. Πώς θα κάνουμε τη διάγνωση? Νομίζω δεν χρειάζεται πολύ ιατρική σκέψη και πολύ επιστήμη. Η διάγνωση ήδη την έχει βάλει ο ίδιος ο ασθενής. Βλέπει ότι κάτι έχει ξεφύγει από το φυσιολογικό. Να θυμόμαστε ένα πράγμα και να το θυμόμαστε για όλη μας τη ζωή. Παθολογικό είναι αυτό που το αντιλαμβανόμαστε. Κανένας δεν αντιλαμβάνεται ότι καταπίνουμε, ότι ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας, ότι η καρδιά μας δουλεύει, ότι το αίμα τρέχει. Άπαξ και αντιληφθούμε μία από αυτές τις δουλειές που κάνει ο οργανισμός μας, κάτι συμβαίνει. Πέστε μου ποιος ξέρει που είναι το στομάχι του, κανένας δεν ξέρει. Όμως όλοι ξέρετε το στομάχι σας αυτή τη στιγμή πονέσει. Άρα ο πόνος ή το πρόβλημα που έχει κάποιο όργανο σου ανάβει ένα κόκκινο φως και σου λέει, κύριε, εδώ είμαι. Εδώ είναι το πόδι μου, βλέπε ότι έχει φουσκώσει κάτι. Δεν το είχες εχθές. Άρα αυτό και μόνο φτάνει για να σε οθήσει να πας σε κάποιο γιατρό, που δόξα τω Θεώ έχουμε αρκετούς στη χώρα μας. Και θα πάμε μετά στον ειδικό, στους υπερήχους, στα τρίπλεξ, στα γνωστά για να κάνουμε εξετάσεις. Ποια όμως είναι η θεραπεία όλης αυτής της ιστορίας που αναφέραμε πριν? Η τεχνολογική επανάσταση, η τεχνική είναι αυτοί οι οποίοι έχουν φέρει τα περισσότερα και έχουν βοηθήσει εμάς τους γιατρούς για να παραπέμπουμε τα λέιζερ. Δεν τα έφτιαξαν οι γιατροί. Τα έφτιαξαν κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται με την τεχνολογία. Μας δώσαν λοιπόν το λέιζερ και σήμερα κάνουμε θαύματα. Πάμε λοιπόν. Αρχικά από την εποχή του Ιπποκράτους, χιλιάδες χρόνια πριν, οι Γρυσοί τους θεραπεύαμε με την κλασική χειρουργική μέθοδο. Θα πρέπει να σας πω ένα πράγμα ότι και σήμερα ακόμα η κλασική χειρουργική μέθοδος υφίσταται. Η τεχνολογία μας έχει βοηθήσει ώστε να γίνουμε πιο γρήγοροι, πιο αποτελεσματικοί, με λιγότερο χρόνο και ταχύτερα. Πάμε το λοιπόν. Πάμε το λοιπόν. Τι κάνει το λέιζερ και τι είναι το λέιζερ? Το λέιζερ δεν είναι τίποτα άλλο παρά αυτό που βλέπετε εδώ σε μένα. Είναι μία ακτίνα, είναι φως. Από ένα μηχανισμό παράγεται ένα φως, αυτή η λάμπα που βλέπετε εδώ πέρα. Εάν αυτή η λάμπα προέρχει από ένα μηχάνημα που συσσωρεύσει όλες τις ακτίνες του φωτός σε μία ακτίνα, τότε έχουμε το λέιζερ. Άρα το λέιζερ δεν είναι ακτινοβολία, είναι φως, όπου μέσα από ένα μηχανισμό αυτό το φως μπορούμε να το κάνουμε είτε να φωτίζει όπως βλέπετε αυτό, είτε να θερμαίνεται. Εμείς παίρνουμε αυτή την ιδιότητα της θέρμανσης. Το λέιζερ λοιπόν δεν κάνει τίποτα άλλο από το να ζεσταίνει, να θερμαίνει τη φλέβα. Μπορούμε όπως παίρνουμε το αίμα από τη φλέβα μας για να κάνουμε μια εξέταση γενική αίματος, το ίδιο να περάσουμε μέσα από τους κλεισούς που είδατε προηγουμένως, μια οπτική ίνα και να ανάψουμε το λέιζερ και αυτό δεν θα κάνει τίποτα άλλο σαν να έχουμε ένα καλαμάκι όπου θα το ανάψω, το ανάβω και καίγεται. Θα μου κλείσει τη φλέβα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ποιος είναι ο ιδανικότερος τρόπος όμως για να θεραπεύσω σήμερα τις φλέβες μου? Είναι το λέιζερ
Όπως το βλέπετε εδώ πέρα, βάζω αυτή την οπτική μέσα σε αυτή τη φλέβα και αρχίζω και γυρνάω το μηχάνημά μου να δουλέψει. Ανάβει και τραβάω προς τα κάτω το laser. Τι βλέπω εδώ πέρα, αρχίζει και κλείνει. Φανταστείτε λοιπόν ένα πλαστικό ποτήρι που έχω ανάψει μια φωτιά μέσα, θα κλείσει. Αυτό θα πρέπει να σας πω ότι γίνεται με τοπική αναισθησία. Έτσι, έρχεσαι το πρωί, λειτουργείς το απόγευμα φεύγεις. Και φτάνουμε εδώ πέρα και βλέπουμε αυτό. Κοιτάξτε αυτή τη φλέβα εδώ και κοιτάξτε αυτή. Έκλεισε. Ουσιαστικά δηλαδή τι πάμε να κάνουμε? Να μην έχει αίμα η φλέβα. Είτε αφαιρέσουμε με την παλιά τεχνική τη φλέβα, είτε την κλείσουμε, είτε την δέσουμε, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Να μην έχει αίμα μέσα. Το ερώτημα. Και δεν μου λες γιατρέ, τι γίνεται το αίμα? Το αίμα μου πώς θα γυρνάει πίσω? Σας είπα και στην αρχή ότι κάτω από το δέρμα μας υπάρχει ένα δίχτυ από φλέβα, όπως το δίχτυ που βλέπουμε απ' έξω, χιλιάδες φλέβες. Εμείς πάμε και αφαιρούμε μόνο αυτές που είναι κατεστραμμένες. Που έχουμε τη δυνατότητα, λόγω ειδικών γνώσεων, να ξέρουμε ποιες είναι οι κατεστραμμένες και αυτές αφαιρούμε. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Εκτός όμως από τον laser, όλοι έχετε ακούσει για την απαροσκοπική αφαίρεση του σχολείου. Με δύο τρυπούλες πάνε και βγάζουν το σχολείο. Το ίδιο κάνουμε και εμείς με πολύ μικρές βελόνες, μπαίνουμε κάτω από το δέρμα και αφαιρούμε τις φλέβες με τοπική αναισθησία. Αυτό λέγεται ενδοσκοπική τεχνική. Είναι μια καινούργια τεχνική που έχουμε εισαγάγει τα τελευταία 2 χρόνια. Πάμε. Και βέβαια, να, βλέπετε από εδώ τις φλέβες και από την άλλη πλευρά υπάρχει ένα ειδικό εργαλείο όπως ακριβώς αυτό το καλαμάκι που το βάζουμε κάτω από το δέρμα, το οποίο ρουφά τη φλέβα και την βγάζει. Δένουμε το πόδι και ο άλλος 33 ώρες φεύγει και πάει σπίτι, την άλλη μέρα μπορεί να πάει στη δουλειά, μπορεί να πάει να κάνει μπάνια σε θάλασσα.